παιδιά δεν θέμα διαφορούμε για τη σωτηρία μας. Γιατί ζούμε σήμερα σαν όπως ζει όλος ο κόσμος και εμείς ακόμα καλότεροι. Ζούμε με κοσμικό πρόβλημα. Δεν ενδιαφέρομαι τι είσαι τίποτα πάμε στο άζο φοράμε από τους κοσμικούς. Άλλο το ότι επαληθεύεται στη μέρα μας και η προφητεία του Αγίου Κορμάτου το ότι θα εποχή που οι επίσκοποι θα είναι χειρότεροι από τους λαϊκούς. Έτσι το καταντήσαμε. Δεν έχουμε σήμερα επισκόπους. Δεν έχουμε σήμερα ιερείς. Ενδιαφέρονται με ιερείς, μην χάσουν την έμνοια του επισκόπου και την έμνοια του μισθού, την καλοπέραση, έχουν παιδιά. Έρχονται να τους ομολογούν, δεν te λένε βλέπε στο πνευματικό μας, δεν θέλω να σας πω γιατί. Μα πρέπει να ακούμε λέει στην κεφαλή. Ναι, την κεφαλή, αλλά η κεφαλή δεν είναι ο παπάς, δεν είναι ο δεσπότης, δεν είναι ο πατριάς. Η κεφαλή είναι ο Χριστός. Και εκείνος μας σωστά, εκεί την κεφαλή θα ακούμε. Ακούμε όχι, τότε πάμε κατά καπνού. Γιατί λοιπόν αδέρφια μου, να μην είμεθα, όχι είμεθα, να μην έχουμε αποφασίσει ότι στην εποχή που ζούμε είναι εποχή ομολογίας και να ομολογούμε την πίστη μας και να μην βλέπουμε τι θα πάθουμε, γιατί είναι ασήμαντα αυτά τα οποία θα χάσουμε εδώ για να κερδίσουμε εκεί. Μοιάζουν λέει έτσι σαν ξεχωσός με τα πετραδάκια που παίζει ένα παιδάκι και του παίρνει ένα πετραδάκι μπορεί να πάρει ένα άλλο. Και όμως σκάει στο πράγμα. Το ίδιο είναι και εμείς σκοτωνόμαστε για πράγματα πετραδάκια. Για πράγματα που δεν έχουν καμιά αξία. Που και να είχαν αξία δεν συγκρίνεται με την αξία της Δευτέρας Παρασκευής. Ας το πάρουμε λοιπόν απόφαση. Θα θυσιαστούμε οτιδήποτε πια μας είναι. Και δεν θα υπακούμε, διότι αυτοί τώρα προσπαθούν να μας μάθουν να λέμε σήκω κάτσε, βλέπει άκου σιώπα. Δηλαδή σήκω, κάτσε. Αυτό δεν μας κάνει. Θα μας φέρουν αυτή την ταυτότητα και άλλα να μας φέρουν πως είναι τα τέλεια και μετά εσείς να τα κατηγορούν όταν τα πάρουμε. Ότι ναι, καλά είναι, αλλά κλέβονται, χάνονται και τα λοιπά και μπορούν να χάσουν περιουσίες και να πάρουμε τα άλλα που μας διευκολύνουν, γιατί έτσι το πάμε να μας διευκόλυνση και τα θέλουμε όλα διευκολυμένα, να μην κοπιάσουμε καθόλου. Να πάμε να πατάμε ένα κομπάκι και να έρθετε τα χρήματα της αρχής. Όχι, θα θυσιαστούμε. Όλοι να προσπαθήσουμε να μείνουμε κοντά στον Χριστό. Κανένας δεν μπορεί να μας βοηθήσει να μας σώσει. Λέει ο Βαρθολομαίος και ο Βούδας και ο Βράκμαν και ο Μωάμεθ και όλοι σώσατε. Αλλά αυτό είναι μεγάλη βλασφημία κατά του Χριστού. Δηλαδή ο Χριστός μας είπε ψέματα. Τότε ήταν εγώ η αλήθεια και η ζωή ψέμα ήταν. Μας είπε λοιπόν ψέματα ο Χριστός ότι εκείνος ήρθε να μας σώσει. Ο εκείνος είναι η πόρτα που θα μπούμε στο παράδεισο. Διότι εάν πιστεύετε σωτήσετε και εξελεύσετε τη ζωή νευρός. Και επίσης να έχουμε ταπείνωση, γιατί και το απόλυτο και εκείνο μας διακινδυνεύει την ελευθερία. Να έχουμε αγάπη. Αγάπη, όχι αυτή που έτσι βαλθούμε τον Πάπα. Αγάπη αληθείας. Και εμείς να έρθουμε στον εαυτό μας να δούμε τι κερδίζουμε και τι χάνουμε. Γιατί δυστυχώς είμαστε μέσα σε μια οικογένεια, είμαστε ατυχείς. Δεν θα έχουμε καμιά άλλη σχέση με εκείνους που δεν είναι αποτυχισμένοι. Μα δεν είναι σήμερα, μπορεί να είναι αύριο. Αν πάμε σαν φυσικά του Θεού και εγώ που είμαι αποτυχημένο, μπορεί αύριο να αλλάξω μα φυσικά του Θεού. Έχω μια ταπείνωση και να κρίνουμε με το πνεύμα που θα θέλαμε να μας κρίνουν οι άλλοι. Γιατί με το μέτρο που θα κρίνουμε θα κρυθούμε.
Όταν λοιπόν η μεθαύτηρη θα πρέπει να είμαστε και μέσα στο σπίτι μας. Στο σπίτι σου ανέσαι τη γυναίκα σου, η γυναίκα των άντρων, τα παιδιά σου, που δεν είναι αποτυχημένα, που έκαναν τα εμβόλια που δεν πατάνε στην εκκλησία. Τον άλλο τον ιερέα που αγωνίζεται εναντίον από τον έτσι και ακόμα δεν έχει αποτυχιστεί, εκείνον να μην τον αγαπούμε. Να μην πέφτουμε σε πλάνες. Και ό,τι έχουμε δυσκολία, με προσευχή να τη ζητάμε από τον Θεό. Και από τους ανθρώπους οι οποίοι είναι ικανοί να μας καθοδηγήσουν σωστά.